χιλιάρικα. Προχωράμε με ένα ρεπορτάζ σχετικά με τον τακτικό προληπτικό έλεγχο που πρέπει να κάνουμε όλες, σχετικά με τη θεραπεία και την πρόληψη ουσιαστικά του καρκίνου του μαστού, και να δούμε το Health Spot Γλυφάδας, που είναι ένα από τα 4 διαγνωστικά κέντρα του ομίλου HHG. Ο τακτικός προληπτικός έλεγχος στο μαστό είναι απαραίτητος ακόμη και για γυναίκες που δεν έχουν κανένα σύμπτωμα ή ενόχληση και θα πρέπει να πραγματοποιείται σε εξειδικευμένα διαγνωστικά κέντρα που παρέχουν υψηλών προδιαγραφών υπηρεσίες διάγνωσης, όπως το Health Spot στη Γλυφάδα. Όταν βρεθεί το πρόβλημα σε αυτόν τον ετήσιο έλεγχο, τότε μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε και να μιλήσουμε για ίαση του καρκίνου του μαστού. Προτείνεται μαστογραφία και υπερηχογράφημα και κλινική εξέταση στην ηλικία πάνω των 40 ετών. Είμαι πολύ χαρούμενος που άκουσα τον Πρωθυπουργό να μιλάει για το πρόγραμμα Φόφη Γεννηματά. Οι γυναίκες θα κάνουν δωρεάν ψηφιακή μαστογραφία μία φορά το χρόνο. Το εξειδικευμένο κέντρο, εκτός από τα καλά μηχανήματα, έχει και πάρα πολύ καλούς ακτινολόγους. Ακτινολόγος ο οποίος έχει πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία στο θέμα του μαστού. Αυτός είναι ο κύριος Καλογερής. Όλοι τον ξέρουν, είναι πάρα πολύ έμπειρος στο αντικείμενο του μαστού και αυτό είναι το μεγάλο όφελος του Health Spot Γλυφάδας. Κύριε Καλογερή, πόση δόση ακτινοβολίας έχει μια μαστογραφία? Η δόση της ακτινοβολίας που λαμβάνει μια γυναίκα που υποβάλλεται σε ψηφιακή μαστογραφία είναι περίπου 70 μιλιρέμς. Είναι ίση με αυτή που παίρνει κυκλοφορώντας στο περιβάλλον για 2,5 μήνες. Είναι η ίδια επίσης που παίρνει παραμένοντας στο σπίτι της για 4 μήνες από την έκθεση στο ραδόνιο. Και τέλος, είναι ίση με τη δόση που θα πάρει κάνοντας ένα 3ωρο αεροπορικό ταξίδι. Το Health Spot Γλυφάδας διαφοροποιείται από τα υπόλοιπα διαγνωστικά κέντρα, διότι καταρχήν είναι συνδεμένο με τη μονάδα μαστού του Μετροπόλαινα, την οποία έχω την τιμή να διευθύνω. Είναι κατά γενική ομολογία μία από τις καλύτερες, αν όχι η καλύτερη μονάδα μαστού πανελληνίως, πληρεί όλα τα διαγνωστικά πρωτόκολλα, έχει βραβευτεί επανειλημμένα και είναι μονάδα αναφοράς για την προεγχειρητική διάγνωση στην νοτιοανατολική Ευρώπη. Πλέον όλες οι γυναίκες πριν μπουν στο χειρουργείο πρέπει να ξέρουν τι έχουν. Έτσι, πολλές γλιτώνουν το μη αναγκαίο χειρουργείο. Εδώ το One Stop Clinic ισχύει, δηλαδή διάγνωση, βιοψία και εξέταση από τον κλινικό γιατρό.